Εσείς έχετε κάτσει ψωριάριδες εδώ μαζί, γιατί? Δεξιά, μαλάκες σαν μπούτσα είσαστε. Σας λείπουνε τα αρχίδια, δεν ξέρω αν θέλετε να μπορούσατε. Γιατί κάθεστε έτσι? Ήρθανε και τα αρχίδια. Να τα... Έχεις μόνο αριστερό βέβαια. Πώς δεν μπορείς να κάνεις το σεξ? Κάνω συχνά. Χωρίς να σε δεσμευμένη. Έτσι, είσαι ψολαρπάτρα. Βγαίνεις έξω. Έχεις μια στάση μόνη και κάθεσαι έτσι στο δρόμο. Τώρα έχει και κίνηση. Ο Ιωάννης ο Αράπης. Ο Ιωάννης ο Αράπης. Αλέξανδρος είχε κρύο στο καμαρίνι. Από τις κοπέλες που έχετε δεχτεί, έχεις δεχτεί dick pic? Όχι, ποτέ. Ο Ιωάννη, στείλε μία ρε μαλάκα να δούμε. Να δούμε. Μην καρφώνεσαι. Τι χρονόμετρο κάθεσαι έτσι? Σε 5, 4, 3, 2, 1. Είσαι καλά? Έχει έρθει μια φίλη της. Στα αρχίδια μας Γρηγόρη, εγώ μιλάω. Περίμενε λίγο, μην πετάει σαν την κούτσα αγόρι μου. Να πούμε θα βγει ο άλλος και θα σου βάλει το χρονόμετρο να σε φωτογραφίσει. Θα πεθάνει κιόλας. Μαλάκα μην πεθάνεις φωτογραφία. Πόσο καιρό είσαι μόνη σου, Ελευθερία μου? 3 μήνες. Να ρωτήσω κάτι, σου έχουν στείλει κουνημένη dick pic που να έχει timer απάνω? Προσπαθώ να δω. Ναι. Και γιατί καθίσατε μακριά, ρε μαλάκα? Δεν θα το καταλάβαινα. Εκείνος σε προσέγγισε. Πώς, ρε, τι έκανε, σου είπε καλησπέρα κοβελιά και ράσου να ποτάκι. Ή αλλιώς όπως θα το έλεγε ο φίλος μου ο Κώστας Καραδάρα. Και δεν λέω καν πως θα σε πλησίαζε ο Ιωάννης. Κοίτα, κορίτσι μου, έχουμε 35 δευτερόλεπτα έχουν μείνει. Τι σχέση έχει, άμα έχει σχέση χωρίς. Αφού δεν καμιέται, δεν ζηλεύω. Άμα είναι να τσαντίζεσαι, κοπέλα μου. Δηλαδή, μην γαμάς και εσύ αλλού ρε μαλάκα. Βλέπεις να σπάς τα νεύρα να πεις κοπέλας. Δεν μην μπόλεσαι, εντάξει, ήρεμα. Δεν έχει σχέση, τον κερατό ήθελε να το ρίξει τα μάτια. Άστο σε μένα. Στα φοράει ρε μαλάκα η φανταστική σου κόμενα. Κάτι χαλαρώσαμε, κύριε παιδάκι. Αν αρέσκεσαι στην τεχνική της κατάποσης του σπέρματος. Δεν το ζουν μαζί, το ζουν. Η άλλη τιμή στις δεσμίες. Έλα, έχουμε χωρίσει. Λοιπόν, όπως είναι στη σκέψη σου τα δυο μουνιά, βγάλε τώρα και βγάλε μια πουτσα. Να έρθουμε στην ίδια συζήτηση, δεν γίνεται. Πώς τη βρίσκει η λεσβία με την άλλη λεσβία? Τα αγοράκια γουστάρουμε να βλέπουμε λεσβίες να τρίβονται. Ό,τι να είναι ρε μαλάκα, έχει ο άλλος έχει απαιτήσεις. Σταμάτα λίγο. Και τι σταμάτα, παιδιά μου, έχετε σπάσει τα αρχίδια καλό βράδυ. Άντε γαμηθείτε να πούμε. Πάω να μιλήσω μόνος μου. Μισό λεπτό να επιστρέψω στις εργοστασιακές ρυθμίσεις.